δύο μήνες που περάσανε, ο κόσμος ήταν πολύ επιφυλακτικός. Φοβόντουσαν να κυκλοφορήσουν, προσέχανε, αντισηπτικά, ήταν συνεργάσιμοι όλοι. Και σήμερα, μετά το πέρας, ας πούμε, της καραντίνας, σήμερα οι άνθρωποι πάλι είναι προσεκτικοί, φοράνε όλοι μάσκες, άπαντες, ενώ πες ότι κάποιοι μπορούσαν να μην φοράνε τους πελάτες και τηρούν πάρα πολύ σχολαστικά ένα άτομο, δύο άτομα, ό,τι γράφουν τα μαγαζιά. Μπορώ να πω ότι γενικά δεν έχω δει άσκοπα να κυκλοφορεί κόσμο. Πρώτη μέρα απελευθέρωσης χωρίς όλες να έχουμε δεσμεύσεις. Φύγαμε, κάναμε τα ψώνια μας, πληρώσαμε τις λογαριασμές μας, κοιτάξαμε τη γιαγιά μας. Φροντίσαμε και πάμε για το σπίτι. Ελπίζω ότι θα είναι καλύτερα τα πράγματα. Ο κόσμος έχει πάρα πολύ μαζευτεί. Βιώνουμε έναν πόλεμο, θα έλεγα, τον οποίο καλό θα είναι και οι τράπεζες και το κράτος να το λάβει σοβαρά υπόψη. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Είναι μεγάλο το πρόβλημα. Και να δούμε πώς θα πάει για το καλοκαίρι. Αυτό φοβόμαστε όλοι. Πώς θα βιώσουμε το καλοκαίρι. Πώς θα επιβιώσουμε. Τώρα, όσον αφορά για το Σεπτέμβριο και μετά, είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα που δεν θέλουμε να τη σκεπτόμαστε και να τη συζητάμε από τώρα. Έχω μεγαλώσει μάλλον που την δείχνει. Σήμερα λοιπόν μας ελαφρώσανε λίγο τα μέτρα και δεν έχουμε μήνυμα, γιατί δεν μπορούσαμε πια να μείνουμε μέσα. Βγήκα και έκανα τις πρωινές μου δουλειές. Πρώτα πήγα στο σούπερ μάρκετ. Έκανα τη βόλτα μου προς τα έξω, περπάτησα χαλαρά και τώρα κατεβαίνω στον πεζόδρομο να πάρω τον καφέ μου και να απολαύσω λίγο την ελευθερία μου. Βέβαια, σήμερα δεν μας βοήθησε λίγο ο καιρός, θα μπορούσαμε να πηγαίνουμε και κάπου αλλού, αλλά και με αυτόν τον καιρό, γιατί δεν κρατιόμαστε πια άλλο μέσα, είναι καλό και θα αναπνεύσουμε λίγο δροσερό και βροχερό αεράκι. Καλημέρα σας, καλώς ήρθατε, καλώς ορίσατε. Επιτέλους, μετά από δύο μήνες ανοίξαμε, φέραμε τα λουλουδάκια μας, στολίσαμε το στενάκι όπως βλέπετε. Αύριο περιμένουμε και το ψυγείο να γεμίσει με ωραία λουλουδάκια. Μπαίνουμε στους ρυθμούς της καθημερινότητας, με προσοχή, με ασφάλεια, να κρατάμε τις αποστάσεις, με τη μάσκα μας. Έχουμε απολυμάνει εδώ το χώρο μας. Περιμένουμε και τα μαγαζιά να ανοίξουν τα εμπορικά την άλλη εβδομάδα, να μπούμε πάλι στους κανονικούς μας ρυθμούς και προετοιμαζόμαστε για την καλοκαιρινή σεζόν που ελπίζω να είναι όλα καλύτερα. Ανοίξαμε, ο κόσμος έρχεται πάντα με ραντεβού, προσέχουμε, άλλοι προσέχουν πιο πολύ, φοβούνται πιο πολύ, άλλοι πιο λίγο. Έχουμε κλείσει ραντεβού για αρκετό καιρό μετά. Προσέχουμε κι εμείς, φοράμε τις μάσκες, πλένουμε τα χέρια μας, έχουμε απολυμαντικά, έχουμε κάνει απολύμανση του χώρου. Και μπαίνει ένας πελάτης μέσα. Ελπίζω να περάσει γρήγορα όλο αυτό και να γυρίσουμε σε κανονικούς ρυθμούς. Εμείς δεν κλείσαμε καθόλου. Βρισκόμαστε εδώ σταθερά, δύο μήνες της καραντίνας, με μάσκες, με γάντια. Κάποια στιγμή μας είπαν ότι δεν είναι απαραίτητο να φοράμε γάντια και μάσκα. Τώρα πάλι επιστρέψαμε στις μάσκες, το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο να εργαστείς, ειδικά τώρα το καλοκαίρι, υπομονή και όλα καλά από πάνω. Είμαστε ανοιχτά όλη την περίοδο της καραντίνας, εξυπηρετούμε καθημερινά τον κόσμο. Ο κόσμος είναι προβληματισμένος διότι θέλουν μονικά δικαιώματα να μετακινηθούν από τη Ραφίνα προς την Άνδρο. Τα μέτρα είναι ακόμα σκληρά. Μέχρι τις 18 Μαΐου ισχύει η μετακίνηση μόνο για μόνιμους κατοίκους ή για ιατρικούς λόγους και για το ιατρικό προσωπικό. Και περιμένουμε να γίνει άρση των μέτρων, ώστε να μπορέσει ξανά ο κόσμος να μετακινηθεί προς το νησί μας. Βίγει, έλα εδώ, γαμώ το κερδό. Για να δω, Ζωνή. Έλα εδώ, ρε. Βίγει, έλα εδώ, γαμώ το κερδό. Για να δω, Ζωνή. Ήρθαμε σήμερα από το πρωί όλοι εδώ. Έχουμε βάλει τα κατάλληλες μάσκες, τα αντισηπτικά μας. Αλλά δουλειά δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει δουλειά. Μας έχουν απαγορεύσει να βάζουμε και δύο άτομα μέσα στο ταξί. Με ένα αυτοκίνητο, ο άλλος δεν κατεβαίνει κάτω. Είναι δύσκολη. Η κατάσταση είναι δύσκολη. Το μέλλον είναι αβέβαιο. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Παντός, η εργασία δεν υπάρχει. Μηδέν.